Σήμερα θα δούμε ένα εύκολο και γρήγορο tip για τη βάση κοπής σας. Όπως μπορείτε να δείτε, αρχικά η βάση κοπής κουνιέται και έτσι δεν μπορούμε να έχουμε ένα ασφαλές κόψιμο για τα λαχανικά, τα φρούτα μας ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε να κόψουμε. Έτσι, ή βρέχουμε ένα μικρό κομμάτι χαρτί κουζίνας ή παίρνουμε ένα λίγο βρεγμένο βετέξ, το οποίο έχουμε όλοι μας στην κουζίνα, και το τοποθετούμε κάτω από τη βάση κοπής μας. Έτσι μπορούμε να κόψουμε άφοβα οτιδήποτε θέλουμε, χωρίς να κουνιέται πλέον η βάση κοπής. Ας το πάρουμε όμως από την αρχή ή μήπως από το τέλος.